1974 ο Λευτέρης Παπαδόπουλος και ο Γιάννης Σπανός άρχισαν να δουλεύουν το τραγούδι «Οδός Αριστοτέλους». Ηρωίδα του τραγουδιού η Αργυρό, ένα γοροκόριτσο, αρχηγός στην αλυτοπαρέα της τότε Πλατείας Κυριακού, που αργότερα μετονομάστηκε σε Πλατεία Βικτορίας. Μέσα στο μικρό διαμέρισμα του Γιάννη, Αφηγήτο Παπαδόπουλος, γράφτηκε και ολοκληρώθηκε το τραγούδι «Οδός Αριστοτέλους». Πρώτο ο Παπαδόπουλος έγραψε τα λόγια και μετά ο Σπανός έντισε το τραγούδι με τη μουσική του. Πρώτη πρόταση να το τραγουδήσει ο Γιάννης Πάριος. Μετά όμως αποφάσισα να το τραγουδήσει η πρωτοανερχόμενη καλλιτέχνης Χαρούλα Αλεξίου. Η Χαρούλα το τραγούδισε και το απογείωσε. Και τότε, με αυτό το τραγούδι, μας λέει η ίδια, κατάλαβε ότι είναι τραγουδίστρια.